Λοιπόν, πολύ καλησπέρα σε όλους. Βρήκα αφορμή λοιπόν, επειδή είμαι και στο δρόμο λόγω δουλειάς. Θα σας κάνω ένα γρήγορο review όσον αφορά το iOS και το λίγο χρόνο που το χρησιμοποιώ μέχρι στιγμής. Πρακτικά δηλαδή καμία ωρίτσα. Πρέπει να πω ότι το iOS 10 βγήκε την Τρίτη. Πολλοί έχουν αναφερθεί και λένε ότι υπάρχουν προβλήματα όσον αφορά το συγκεκριμένο update. Ότι σε κάποιους έχει κολλήσει το κινητό. Σε μένα στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν έχει κολλήσει, δεν υπάρχει τίποτα. Μπήκε κανονικά και αυτό. Τέλος πάντων, άμα θέλετε να δούμε και μαζί τι αλλαγές έχει, γιατί έχει κάποια παρέργα το συγκεκριμένο iOS. Ας δούμε λοιπόν το συγκεκριμένο iOS, το δείχνω στα γρήγορα. Είναι πολύ χυμαδιό, όπως βλέπετε, φαίνομαι και εγώ. Λοιπόν, η μεγάλη αλλαγή που έχει το iOS και το οποίο με μπερδεύει ακόμα για την ώρα είναι το εξής. Για να μπορέσει να ξεκλειδώσει το συγκεκριμένο λειτουργικό, πρέπει να πατήσει ξανά το home button. Αυτό εδώ δηλαδή. Σε άλλες περιπτώσεις δεν κάνει κάτι διαφορετικό, δεν μπορεί να ξεκλειδώσει με το swipe που κάναμε τόσο καιρό. Λοιπόν, μια μεγάλη διαφορά που παρατήρησα εγώ είναι η εξής. Αυτό μπορεί να κάνετε άμα σύρετε στα δεξιά, σας εμφανίζει όλα τα widget τα οποία είναι εδώ πέρα. Εδώ βλέπετε την ώρα, έχει μπει καινούρια. Τα widget τέλος πάντων τα παίρνει προς τα κάτω, είναι όλα επεξεργάσιμα. Μπορεί να βγάλετε, να βάλετε όσα θέλετε εσείς και με όποια σειρά θέλετε. Ξαναπάω στα δεξιά, μου βγάζει ξανά το home screen, το κεντρικό τέλος πάντων του κλειδώματος, στο οποίο μπορώ να ξεκλειδώσω θεωρητικά την οθόνη. Γενικά πρέπει να σας πω ότι ξεκλειδώνει και από τα τρία screen που έχει από κάτω, άμα δείτε δηλαδή. Άμα σύρω προς τα αριστερά, ανοίγει απευθείας η κάμερα. Καλό, πώς σας φαίνεται? Κάμερα στην κάμερα φάση. Μεγάλες αλλαγές έχει όσον αφορά λίγο την εμφάνιση και το πόσο γρήγορα μπορούμε να κάνουμε πράγματα. Έχει αλλάξει επίσης ο ήχος του κλειδώματος, ακούστε. Αυτό είναι ο ήχος τέλος πάντων. Άλλες διαφορές έχει όσον αφορά τα notifications από την πάνω πλευρά, όπου άμα σύρετε προς τα κάτω έρχονται όλα τα notifications σε αυτή τη μορφή. Αυτός είναι ο τρόπος, έτσι με γωνίες κιόλας, που εμφανίζονται τα μηνύματα ή οι ειδοποιήσεις την ώρα που χρησιμοποιείτε το κινητό σας. Πολλές φορές εμφανίζονται τα μηνύματα πολύ μεγαλύτερα όσον αφορά τέλος πάντων το περιεχόμενο που έχει το κάθε μήνυμα ή το κάθε notification. Από πάνω δεξιά μπορείτε να τα σβήσετε. Υπάρχει και τρόπος να μπορείτε να τα σβήσετε όλα, δεν το θυμάμαι ακριβώς τώρα γιατί είναι μια ώρα σας λέω που το χρησιμοποιώ. Από πάνω έχουμε search bar κανονικά. Εάν σύρω λοιπόν στα αριστερά, ξανάρχομαι στην περιοχή όπου έχει τα widget. Σε γενικές γραμμές λοιπόν το συγκεκριμένο update μου φαίνεται ότι είναι λίγο πιο γρήγορο. Έχει διαφορές βέβαια ακόμα και στους φακέλους το πώς ανοίγουν. Άμα δείτε, θέλω να πω ότι δεν κάνει το zoom το effect που είχε πιο πριν. Επίσης άλλη μεγάλη αλλαγή είναι και τα maps, τα οποία τα χρησιμοποίησα και είναι αυτά εδώ. Στην ουσία λοιπόν εγώ βρίσκομαι εδώ, έτσι, δεν ξέρω να φαίνεται, δεν νομίζω να φαίνεται. Πάμε εδώ, άσος, κόνηθο τέλος πάντων. Θα παρατηρήσετε το εξής: έχει αλλάξει ο τρόπος με τον οποίο μας δείχνει το που μπορούμε να πάμε και επίσης τον τρόπο που υπολογίζει τον χρόνο για να μπορέσουμε να φτάσουμε. Μας τον γράφει μέσα στο τετραγωνάκι όπως βλέπετε, μας λέει πόση απόσταση έχουμε και στην ουσία μπορούμε να κάνουμε favorite. Ένα από τα θετικά που έχει, μπορείτε να αποθηκεύσετε σημεία στα οποία τα βάζετε στο widget που βρίσκεται και μπορείτε να το πατάτε απευθείας από εκεί χωρίς να ανοίξετε το map και να γράψετε τις ιστορίες. Λοιπόν, ο τρόπος λοιπόν που ξεκινάει η διαδρομή είναι αυτός εδώ. Το πολύ ωραίο, μ' αρέσει τέλος πάντων το UI που έχουν φτιάξει. Στην ουσία πατάς στο go, ξεκινάει. Από κάτω έχει τα κλασικά, δεν προλαβαίνω να το δούμε. Navar Huvadzi. Λοιπόν, είναι πολύ active να το πω έτσι. Θέλω να πω ότι κάνει zoom και zoom out η συγκεκριμένη εφαρμογή, το maps που έχουν φτιάξει. Δεν το έκανε πιο παλιά αυτό, ανάλογα με την ταχύτητα που πηγαίνουμε. Είναι πολύ καλοφτιαγμένο σε σχέση με αυτό που ήταν. Στην ουσία μπορούμε να ακυρώσουμε τη διαδρομή και πρακτικά αυτό είναι το maps. Λοιπόν, μια έτσι άλλη αλλαγή η οποία υπάρχει σε όλες τις συσκευές Apple και συγκεκριμένα στο iOS είναι το Home. Στην ουσία τι είναι? Είναι μια εφαρμογή, μια έτσι υπηρεσία να το πω, στην οποία μπορείτε να συνδέσετε ό,τι συσκευές τέλος πάντων μπορούν να πάρουν API της Apple, οι οποίες συνδέονται τέλος πάντων με το δικό σας λογαριασμό και να τις ελέγξετε απομακρυσμένα. Είναι καλοκαίρι ρε παιδί μου, έχει ζέστη, μπορείτε να έχετε επιλέξει να μπείτε από το κινητό σας απευθείας, να μπείτε μέσα, να ελέγξετε και να ενεργοποιήσετε το air conditioner, να του βάλετε θερμοκρασίες και να ανοίξει και να έχει δροσίσει τον χώρο στον οποίο θα βρίσκεστε τέλος πάντων πριν φτάσετε. Λοιπόν, για να κλείσω το βίντεο και για να μην μακρηγορώ περισσότερο, όσον αφορά το κανάλι τώρα, δεν έχω ανεβάσει τον τελευταίο καιρό κάποια βίντεο, γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς, επειδή τρέχω και με διάφορα πράγματα με τη δουλειά τέλος πάντων και έχω κάποιες βλέψεις για το κανάλι, έχω σκεφτεί κάποια πράγματα να τα αλλάξω τέλος πάντων, να γίνει λίγο πιο καλοφτιαγμένο όσον αφορά τη δικιά μου άποψη πάντα, και ετοιμάζω κάτι το οποίο θα είναι λίγο διαφορετικό, πάντα με θέμα την τεχνολογία. Θα καταλάβετε εάν μπορέσω και το ολοκληρώσω τέλος πάντων τι εννοώ διαφορετικό. Ελπίζω να γίνει. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe, share αν σας αρέσει το συγκεκριμένο βίντεο και να μου πείτε σχόλια από κάτω για το πώς σας φαίνεται εσάς το συγκεκριμένο iOS.
το χρησιμοποιήσετε, το βάλατε, βρήκατε κάποιο πρόβλημα, έχει κολλήσει το κινητό, το πετάξατε, τι έγινε τέλος πάντων, παιδί μου. Θέλω να μου πείτε από κάτω στα comment. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο βίντεο, ευχαριστώ και θα τα ξαναπούμε. Άντε, bye!